Λέγε ρε. Μπορώ να τον έχω grappled όταν το κάνω pin down. Γκράπλ είναι. Φίλε, να το κατεβάσω κάτω, μαλάκα. Τι εννοείς? Τι είναι όρεμα πάρα τραβάς βίντεο και δεν καταλαβαίνεις. Έλα, λέγε. Περίμενε, για να τον μετακινώ την ώρα που είναι grappled, τι πρέπει να κάνω? Opposed strength checks. Για να τον κινήσω. Πρέπει να τον κάνεις spin και μετά στον επόμενο γύρο μπορείς με opposed strength check να τον μετακινήσεις όσο θέλεις. Ωραία, αλλά pin down, το κατεβάζω κάτω. Είσαι σίγουρος? Κάντο. Τους κάνω και ένα damage free. Γιατί? Με τον bite μπορώ. Σαν επιλογή μπορείς να κάνεις Αφασικά pin down opposed forward. strength check για να του κάνεις deal τον arm damage σου. Ή opposed strength check για να του κάνεις spin. Κάνε deal. Ωραία. Pin. Πάμε. Θα ρίξεις opposed strength check και θα τραβάς. Τι να ρίξω ρε μαλάκα, ο άλλος να πούμε έχει ένα κροκόδιλο huge ο οποίος... Έτσι ρε, που στήσε γαμάω. Του έφερα εγώ. Καλά με δουλεύεις να έλα να ρίξω κι εγώ. 43. 10 έφερα. Μπράβο αγόρι μου. Έτσι. Και πριν 10 έφερα. Λοιπόν, πάμε. Pin down. Τι λέω. Όλος δικός σου. Φωνάζει αυτός ο Καριόλης. Πάρ' το γάμιδι από πάνω, πάρ' το. Λοιπόν, Λέω βγάζω τα νύχια φίλε εμένα. μου, εσύ με το ρίο, εσύ μουσάκι. Υγιής αυτός. Λοιπόν, αυτός. Έχει το μουσάκι του. Πού είσαι έτσι, μάλλον. Ναι, αυτός είναι. Όχι, είναι αυτός με το μουστάκι το τέτοιο ρε, έτσι αυτό. Το Harley Davidson. Είσαι περάς. Τσοπεράς. Πόσα νούμερα μεγαλύτερη. Ο Ράιερ το Graves είναι, ο Ράιερ το Graves. Ο Βασιλάκης σε κάνει Δεν μπορούμε με κουκούλες, ρε μάλλον. Φώκες την κουκούλα σου. σε κάνει στην ουρέα σου κάτω. Φώκες την κουκούλα σου. Όχι, Βγάζω τα νύχια και ρώτα την ερώτηση. φορά κουκούλα. Όλοι φοράνε κουκούλες. Είμαστε το cancel. Το τσουλού θα πετάει Είμαι από το cancel. και κανσελώνω. Είσαι, σε συλλαμβάνω. Αλήθεια τώρα το λες αυτό. Αλήθεια το λες αυτό. Όχι. Αλλά του λέω συλλαμβάνεις όντως. Συλλαμβάνεσαι για εγκλήματα ενάντια στο φίλο μου τον Τζόζεφ. Πες μου που είναι ο Τζόζεφ και μπορεί να κρυφτείς αθώος. Τρούπαλα κατά. Και μπορεί να κρυφτείς αυτός. 30. Μου λες ψέματα λέει. Άσε ρε πούστη άντρα, δεν το καταλάβεις μόνο. Σου λέω ψέματα, αλλά μπορεί να κάνεις ένα καλό πριν σε κατασπαράξεις τόσο huge crocodile. Τώρα λάθος που τον έπαιξε τόσο χαλαρό. Φωνάζει. Ας μαλακίες μου. Καμιμένη, αφήστε με να φύγω. Θα σε αφήσω να φύγεις να μου πεις που είναι ο Τζόζεφ. Θα σε αφήσω να φύγεις να μου πεις. Έλα, Μπίλι, για να κάνω λίγο τέτοιο πάρε λίγα γιατί δεν γίνεται. Για να Λοιπόν, κάνω. άκου θα κάνεις, θα το βγάλεις στο πρώτο νίκη. Πάρε λίγο Πάρε μαλακά, Πάρε μαλακά. Όχι πάρε να πάρεις το RP. Ούτε να βγάλεις εννοείς. Όχι πάρε τα φώτα στη δημοσιότητα. Ναι, όχι πάρε το ρόλο για RP. Εντάξει, Πάρε δεν την πειράζει. κάμερα. Εγώ σου είπα βγάλε του τα νύχια. Του κροκόδιλου, λοιπόν. Ωραία, τα βγάζω. Δεν του προκαλώ τα νύχια σου. Σου λέει αυτό δεν πρόκειται να συμβεί ποτέ. Ξεχάστε τον Τζόσεφ. Ο Τζόσεφ για μένα και για όλους όσους έχουν σχεδιάσει αυτό το πράγμα είναι νεκρός. Ξεχάστε τον. Πάρτε αυτό το πράγμα. Ποιοι έχουν, Πάνω. πες μου ποιοι μου συνδυάσει, γιατί θα βάλει και φωνάζω Παίρνει και πώς συγκίτρωναν έτσι. Κέγκα. Δεν θα ήταν ιδέα. Άλλους 6 γύρους θα φύγει ο κοκκόδιλος. Φωνάζω 36 Κέγκα, δευτερόλεπτα. έλα εδώ. Κροκόδιλος θα φύγει σε 36 δευτερόλεπτα. Κέγκα, έλα εδώ. Λέω ο φίλος μου, είναι ο αφέντης αυτού του Crocodile. Άμα απαντήσει τις ερωτήσεις μας, θα σε αφήσει ο Crocodile. Ο κροκόδιλος δεν με πιέζει τώρα έτσι. Τι λες, να ping down, έχει. Δεν τον τρώει, δεν του κάνει τάμα. Ναι. Δεν μπορείς να κουνηθείς. Φαντάζομαι ότι είσαι έτσι και έχεις ένα έτσι ρε. Ναι, λέει ο κροκόδιλος. Τότε έκανα λάθος που έκανα έτσι. Λέει ο κροκόδιλος θα κάνει ό,τι πει αυτός ο τύπος. Οπότε πήρε στον να σταματήσει και τώρα δεν μπορούμε να μιλήσουμε άμα θες. Πρώτα μας αφήσουν τον Τζόζεφ και μετά θα σε αφήσουμε. Μπορούμε να ρωτήσουμε Δεν έτσι. υπάρχει περίπτωση να γίνει αυτό το Τότε πράγμα. γιατί δεν υπάρχει περίπτωση να σε αφήσουμε. Έτσι. Για να συνεχίσετε να ζήσετε εσείς. Το προηγούμενο δεν ευχαριστήθηκα πάρα πολύ που τον έσφαξε. Εσένα θα ευχαριστηθώ μάλλον. Κότσες εσύ το πλάντ. Και βάζω τα ντάκια και τα βάζω. Φαίνεται το κεφάλι του, βασικά φαίνεται έτσι. Ναι, Ναι. κάνεις το κροκόδιλο Ναι, λίγο. τα κολλάω από πάνω του Easy και boy. του λέω. Του κάνω intimidate πάλι για τον Μπούτσο. Εδώ τον πλάτε παίξει ρε μαλάκα. 6. Θα σα φάξω. Θα σε σφάξω. Νομίζω πως μπορεί Να σας φάξω. να σε σφάξω λίγο. Υπάρχει μια περίπτωση. Δεν είμαι σίγουρο. Πολύ μακριά έτσι. Μάλλον όχι, αλλά. Λέω, καταλαβαίνει ότι αυτή τη στιγμή Εδώ ρε. δεν. Εδώ. Σπάζω τώρα. Σφάξ τον. Καταλαβαίνει ότι η θέση στην οποία βρίσκεσαι είναι πάρα πολύ δύσκολη, έτσι.
Το καταλαβαίνεις, ωραία. Επειδή μου φαίνεσαι εξήμιος άνθρωπος, Λοιπόν, όχι τόσο πολύ όσο πλά. σταμάτα να μιλάς. Σταμάτα. Λοιπόν, Ρε, όχι μιλάει τώρα. Εκτιμάς τη ζωή σου. εσύ τη δικιά σου, βασικά εγώ πρέπει να σου κάνω αυτή την ερώτηση. Εσύ πώς εκτιμάς τη ζωή σου? Γιατί εσύ είσαι Εάν ένα το άνθρωπος. αφήσεις τώρα, θα έρθει ο άλλος ο άνδρας. Ονόματα πες. Ναι. Δεν έχω κανένα πρόβλημα να σου πω, λένε. Καλά. εγώ Συγγνώμη, δεν- είσαι wizard. Είσαι wizard, Δεν μου φαίνεσαι και πολύ ξύμιος, ούτε όπως είστε λίγο βλάκες. Βρες τη φαμίλια σου. Στα φόρτα. Είστε λίγο βλάκες, έτσι. Δηλαδή, αν εσύ είσαι τα Δεν μου πρωτοπαλιά, αρέσει να με λένε, ειδικά όταν λένε αυτό το πράγμα τρελαίνομαι, μην το λες. ότι είσαι βλάκας. Ναι. Θα το πει τώρα πότε. Σε πόση ώρα φύγει ο κόδηλος? Πόσο ώρα μιλάτε. Κάμια 30 δευτερόλεπτα. Σε 6 δευτερόλεπτα θα φύγει, ρε φίλε. Οπότε επειδή ξέρεις 6 δευτερόλεπτα θα φύγει, Έφτασα. entangle. Ναι. Τότε θα πιάσει, δυστυχώς. Του κάνω attack roll. Γιατί βασικά μπορώ να κάνω concentration και να φωνάξω. Τον παράς. Φαίνεται πολύ χαλάρος ο τύπος και θέλω να τον βαρέσω, ναι. Να κάνω. Οκ, πάμε. Περίμενε. Attack. Όπα. Πριν Λες, εξεπαρκώ το. αφού είναι τόσο τσίλα στο να σοβαρευτεί. Περίμενε, σοβαρευτώ λίγο τα πράγματα. Ναι. Ας σοβαρευτούμε λίγο. Λέω. το claim, ένα attack. Μπορείς να δοκιμάσεις. Μην τραβάς το λάπτοπ από πίσω. Έλα πάρε. Τα γιορτόζαρα. Λοιπόν, με το καλό το Σάρι, Το κορυφαίο πόσο είναι, ρε. 23. 15 spell level. Πόσο? 23. 23. Το βαράς ρε φίλε, πλάκα μας κάνεις τώρα. 15 spell level. Εκεί το μιλήσω. damage είναι. Κάτσε εσύ κάνεις damage μαλάκα, έχεις ένα κοκόδρο πάνω του. Βαράει. Και 4, 13 και 11, 24 damage. Ωραία, το κόψω το κεφάλι. Το κεφάλι. Έχεις ένα κεφάλι το οποίο περισσεύει και παίρνεις ένα two hand axe. Ναι. Έτσι. Όχι axe. Τι. Α, πάρα πολύ ωραία. Παίρνεις ένα claymore και του λες είσαι πολύ chill. Σλαγ! Ωραία, αυτό ακριβώς. Δεν δουλεύεις, του κόβει. Του κόβει. Για πόδια ρε μαλάκα, ένα κεφάλι περισσεύει. Πίντινε και του βγάζει αυτό το παίρνω πράγμα εδώ. Το βαράει με το γκρέτα στο κεφάλι στο κεφάλι. Και τον κάνεις φίλε, Δεν φάνηκε τι κάνει αυτός, βγάζει το μυαλό. κουπέ καμπριολέ τον έκανες. Τώρα του λέω, Και το «Α, πετάει. Καμιά Μαλάκα, λάθος. ποιος το λέει. Και μετά λέει και το Vandal, ποιος τον αφήνει αλυσοδεμένο αυτό να. Ποιος τον αφήνει άλυτο. Έχει λυθεί στα γέλια. Λοιπόν, Και μετά λέει και το Vandal, ρε. δεν είστε violent.